Καλώς ήρθατε σε ένα απίστευτο ταξίδι, όπου το παρελθόν συναντά το παρόν και ένας αρχαίος πολιτισμός μιλάει τη γλώσσα του μέλλοντος. Εδώ βρίσκεται ένας από τους μεγαλύτερους πολιτισμούς που γνώρισε ποτέ η ανθρωπότητα, ο Αιγυπτιακός πολιτισμός. Χάρη στην τεχνητή νοημοσύνη εξερευνούμε το μεγαλείο αυτού του πολιτισμού με έναν τρόπο που δεν έχετε ξαναδεί. Όλα ξεκίνησαν εδώ, ο Νείλος. Η πηγή ζωής που μετέτρεψε μια άγονη έρημο σε έναν καταπράσινο παράδεισο. Ο Νείλος δεν ήταν απλώς ένα ποτάμι, αλλά η πηγή έμπνευσης για τη ζωή των Αιγυπτίων. Με κάθε πλημμύρα έφερνε εύφορο χώμα που έθρεψε γενιές. Από εδώ γεννήθηκαν τα θαύματα της αρχιτεκτονικής μηχανικής, οι πυραμίδες. Αναρωτηθήκατε ποτέ πώς οι αρχαίοι Αιγύπτιοι έχτισαν αυτά τα επιβλητικά κτίσματα χωρίς σύγχρονες τεχνολογίες? Η τεχνητή νοημοσύνη μας λέει ότι ήταν χάρη στη δημιουργικότητα, την ομαδική εργασία και την άψογη οργάνωση. Αυτές οι πυραμίδες συμβόλιζαν την αθανασία των Φαραώ και την πίστη τους στη ζωή μετά θάνατον. Η γλώσσα, η γέφυρα που συνδέει τους πολιτισμούς. Οι Αιγύπτιοι εφήβραν τα ιερογλυφικά, όχι απλά γράμματα, αλλά ιστορίες χαραγμένες στους τοίχους. Σήμερα, χάρη στην τεχνητή νοημοσύνη, μπορούμε εύκολα να μεταφράσουμε αυτά τα αρχαία σύμβολα και να ακούσουμε τις ιστορίες του παρελθόντος σαν να γράφτηκαν για εμάς σήμερα. Οι Αιγύπτιοι ήταν και επιστήμονες και καλλιτέχνες. Εφήβραν προηγμένα ιατρικά εργαλεία, χαρτογράφησαν τα αστέρια και μας άφησαν διαχρονικά έργα τέχνης. Σήμερα, η τεχνητή νοημοσύνη μαθαίνει από τις καινοτομίες τους και αποκαλύπτει τα μυστικά που άφησαν πίσω τους. Ο Αιγυπτιακός πολιτισμός δεν είναι απλώς ένα κεφάλαιο της ιστορίας, αλλά ένα μάθημα για το μέλλον. Με την πρόοδο της τεχνητής νοημοσύνης, ανακαλύπτουμε ότι αυτός ο πολιτισμός δεν ήταν μόνο σπουδαίος για τις κατακτήσεις του, αλλά και για το όραμά του που ξεπερνά το χρόνο. Ας εμπνευστούμε από το παρελθόν για να χτίσουμε ένα πιο λαμπρό μέλλον. Iving logo to program to Andrea Imsamapiza in Pristina Palibunshike Lubustad Gakaz Vini.